και Προστασίας του Πολίτη σχετικά με τη μεταφορά της 76ης Μονάδας Επιστράτευσης στο στρατόπεδο ΚΕΤ Πατρών. Θα απαντήσει ο Υφυπουργός Άμυνας κ. Καράμπελας. Ο ερωτών βουλευτής κ. Αρβανίτης έχει το λόγο για 2 λεπτά να αναπτύξει την ερώτησή του. Κύριε Πρόεδρε, το ίδιο το οποίο συνέβη με τον συνάδελφο τον κύριο Χρήστο Παπά συνέβη και με εμένα. Την Παρασκευή ειδοποιήθηκα ότι λόγω κολλήματος του Υπουργού θα αναβληθεί η ερώτησή μου, η συζήτηση της ερωτήσεώς μου, και σήμερα το πρωί, το μεσημέρι μάλλον, καθοδόν ερχόμενος από Πάτρα προς Αθήνας, επληροφορήθη ότι ήρθε το κόλλημα. Βεβαίως είναι κατανοητό να υπάρξει είτε ευνηδίως είτε ένα προγραμματισμένο κόλλημα ή μεθοδευμένο, δεν ξέρω, σε κάποιον υπουργό, αλλά οπωσδήποτε θα πρέπει αυτά τα ζητήματα να τακτοποιούνται μεθοδικότερα, προκειμένου να μην υπάρχουν αυτές οι ανομαλίες και να μην ευνηδιάζονται οι ομιλητές, οι ερωτώντες. Κύριε Πρόεδρε, η ερώτησή μου εντάσσεται στο γενικότερο πλαίσιο του προβλήματος των λαθρομεταναστών, το οποίο μαστίζει ολόκληρη την ελληνική επικράτεια. Μαστίζει ολόκληρη την ελληνική επικράτεια, αν μπορεί κανείς βεβαίως να χαρακτηρίσει επικράτεια την πατρίδα μας όταν έχει εκχωρήσει την εθνική της κυριαρχία. Έχουμε καταντήσει να είμαστε προτεκτοράτο των διεθνών τοκογλύφων και των υποτιθεμένων εταίρων μας. Οι συνέπειες είναι γνωστές από την δράση και παραμονή εδώ των λάθρομεταναστών. Εγκληματικότητα της οποίας ο δείκτης έχει ανέβει στα ύψη. Πληθυσμιακή αλλίωση, το οποίο είναι εξόχως σημαντικό, διότι είναι γνωστό ότι η πατρίδα μας μαστίζεται από υπογεννητικότητα. Είναι γνωστό το δημογραφικό πρόβλημα. Και σε λίγα χρόνια θα καταντήσουμε απρόσωπος Βαλκάνιος πληθυσμός. Επίσης, η μετάδοση των νόσων εισέρχονται ανελέγκτος εδώ στην πατρίδα μας. Επίσης, η έλλειψη κλινών για τους Έλληνες φορολογούμενους στα νοσοκομεία, η διατάραξη της κοινωνικής ειρήνης, η ανεργία, γιατί συμβάλλουν στην ανεργία και στον εκπατρισμό των νέων μας, ο φόβος, η ανασφάλεια, αυτές όλες είναι οι συνέπειες που υφίσταται ο ελληνικός λαός σε όλη την Ελλάδα χρόνια ολόκληρα τώρα, και ως ημέρα εντείνονται αυτές οι συνέπειες. Αλλά υπάρχουν και απρόβλεπτες συνέπειες, κύριε Πρόεδρε, που είναι δυνατόν στο άμεσο μέλλον να τις αντιμετωπίσουμε, αλλά και προβλέψιμες σε περίπτωση κοινωνικής εκρήξεως ή εμπλοκής της πατρίδος μας σε οποιαδήποτε πολεμική σύραξη. Τότε θα έχουμε εκατομμύρια μουσουλμάνους στα νότα μας, οι οποίοι είναι γνωστό ότι δεν κρατούν λουλούδια. Έφτασαν στο σημείο να κάνουν σύναξη με σημαίες του προφήτου και να φωνάζουν να ραβιστεί τη λέξη θάνατος στο ιερότερο μνημείο των Αθηνών, τον άγνωστο στρατιώτη. Αλλά στην αρχή ονομάστησαν ή μας υπεχρέωσαν να τους ονομάζουμε οικονομικούς μετανάστες. Σε ποια χώρα ουδέποτε υπήρξε μεταναστευτική χώρα υποδοχής μεταναστών η πατρίδα μας? Δεν είχε ποτέ βαριά βιομηχανία, δεν είχε ποτέ προηγμένη τεχνολογία. Όχι, δεν είναι οικονομικοί μετανάστες, δεν υπήρξαν ποτέ, ούτε λαθρομετανάστες. Κατά τον ομιλούντα, τη μετριότητα του ομιλούντος, και πιστεύω ότι ο ιστορικός του μέλλοντος θα με δικαιώσει, είναι επισήμως προσκεκλημένη εισβολής. Κύριε Βανίτη, νόμιζα ότι η ερώτησή σας αφορά την μεταφορά της 76ης Μονάδας Επιστράτευσης στο στρατόπεδο ΚΕΤ. Επειδή όμως εντάσσεται... Και έχει τελειώσει ο χρόνος σας. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ πολύ την ανοχή του Προεδρείου. Επεδείχθη ήδη ανοχή. Επειδή εντάσσεται ακριβώς αυτό το μαστίζον βαρέω στην πατρίδα μας πρόβλημα των λαθρομεταναστών. Και θέλω να πω, και κλείνω αυτή την εισαγωγή μου, ότι προσεκλήθησαν επισήμως, ενθυμίστε την δήλωση εκείνη του πρώην Υπουργού της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος ευχαρίστησε τους οικονομικούς μετανάστες γιατί προτίμησαν την πατρίδα μας για να την διαλύσουν, συμπληρώνω εγώ, και έχουν και την πολιτική κάλυψη κομμάτων αυτοαποκαλωμένων προοδευτικών. Ουδέποτε μας είπαν βεβαίως τι είναι πρόοδος. Στην πορεία αντελήφθηκαν ότι πρόοδο εννοούν τον αφελινισμό και την απεθνοποίηση. Περαιτέρω εκαλύφθησαν και ήσαν και πρέπει να ολοκληρώσετε, κύριε συνάδελφε, της κομματικής κυβερνήσεως. Λοιπόν, πρέπει να ολοκληρώσετε. Το ειδικό πρόβλημα
με πληροφόρησαν αξιωματικοί αρμόδιοι του ΚΕΤ Πατρών ότι... Παρακαλώ, δείτε το χρόνο σας. Έχει τελειώσει ο χρόνος σας. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Ολοκληρώστε, θα επανέλθετε μετά. Έχετε το χρόνο να μιλήσετε. Λοιπόν, θέλετε να... στη δευτερολογία μου... Βεβαίως, βεβαίως. Η δευτερολογία. Συνάδει με το θέμα αυτό. Η Πάτρα, ξέρετε, υποφέρει... Το Προεδρείο έχει διαφορετική άποψη, αλλά δεν θέλω να δώσω προέκταση. Όχι, παρακαλώ, θα έχετε μετά το λόγο να επανέλθετε. Ωραία, στο συγκεκριμένο, στο ειδικό θέμα δηλαδή. Αλλά όφιλα να μιλήσω γενικότερα για το οξύτατο αυτό πρόβλημα. Κύριος Καράπελας. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, παρίσταμαι εδώ για να απαντήσω αποκλειστικά και μόνο στο μέρος της ερωτήσεώς σας, κύριε Βουλευτά, που αφορά το Υπουργείο της Εθνικής Άμυνας. Στο πλαίσιο αυτό, λοιπόν, σας ενημερώνω ότι δεν υφίσταται σχέδιο ούτε πρόταση του Υπουργείου για τη διάθεση των κτηρίων και του απερίφρακτου χώρου της 76 μονάδας επιστρατεύσεως για την εγκατάσταση και στέγαση λαθρομεταναστών σύμφωνα με το σχέδιο Ξένιο ΖΕΦΣ. Αυτή την ενημέρωση ήθελα να κάνω σε εσάς και στο σώμα. Ευχαριστώ. Κύριε συνάδελφε, πριν απλώς για να δοθεί μια εξήγηση. Είναι κατανοητό ο κάθε βουλευτής να θέλει να εντάξει το ερώτημά του, ακούστε με λίγο, σε κάποιο ευρύτερο πλαίσιο. Είναι κατανοητό. Αυτό πρέπει να γίνεται με μέτρο. Παρακαλώ λοιπόν, έχετε το λόγο για να αναπτύξετε το θέμα που αφορά η ερώτησή σας. Είδατε, έσπευσα και ζήτησα συγγνώμη, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε. Θετικό αυτό. Αποδεκτή συγγνώμη. Φαίνεται ότι η πληροφορία η οποία μου εδόθη και που είναι από την πληροφορία αυτή ανήσυχη όλη η Πάτρα, διότι δημοσιεύθηκε στον τύπο, δεν αληθεύει όπως είπατε. Έχω επιφυλάξεις βεβαίως σε κάθε τέτοια δήλωση. Θα ήθελα στη δευτερολογία σας, κύριε Υπουργέ, να μου πείτε πού σκοπεύετε να εγκαταστήσετε στην περιοχή των Πατρών, γιατί αυτό θα γίνει οπωσδήποτε από ό,τι πληροφορούμε εγκύρως τους λαθρομετανάστες, οι οποίοι ταλαιπωρούν την Πάτρα χρόνια ολόκληρα, εγκληματούντες, παρασιτούντες. Θέλω να πω δε επί τη ευκαιρία του εξής ανατριχιαστικό και πρωτοφανές γεγονός, το οποίο συνέβη την παρελθούσα εβδομάδα. Σε κεντρικοτάτη οδό των Πατρών, 8 η ώρα ήταν ακόμη η μέρα. Περπατούσε επί της οδού Ρήγα Φεραίου, πεζόδρομος, μια μητέρα με το 14 μηνών παρακαλώ κοριτσάκι της και ευνηδίως ένας ή Πακιστανός ή Αφγανός ενεφανίστη, άρπαξε το κοριτσάκι και το φίλησε στο στόμα. Παρά τις φωνές της γυναίκας δεν έσπευσε κανείς να βοηθήσει, ίσως φοβούμενος μήπως κατηγορηθεί ενώ πολίτης για αντιποίηση αρχής. Τέλος πάντων, εξυφανίστη ο Αφγανός ή Πακιστανός και η γυναίκα τρέχει ακόμη σε γιατρούς και νοσοκομεία Πάτρα και Αθήνα για να διαπιστώσει μήπως με αυτό το πρωτοφανές αηδιαστικό και ανατριχιαστικό εγχείρημα το οποίο έκανε, έγκλημα το οποίο έκανε αυτός ο άνθρωπος, έχει μεταδοθεί μια ανίατη ασθένεια στο κοριτσάκι της. Έχω επιφυλάξεις για την απάντηση του κυρίου Υπουργού και ελπίζω να μου πει πού σκοπεύουν να εγκαταστήσουν τους λαθρομετανάστες, οι οποίοι καθημερινώς παρασιτούν στην δυτική παραλιακή ζώνη της Πάτρας, εγκληματούντας ποικιλοτρόπως, από μικροκλοπές μέχρι και δολοφονίες που ξέρετε ότι έχουν γίνει. Από την βραχυτά την θητεία μου στο Ελληνικό Κοινοβούλιο έχω αποκομίσει την εντύπωση, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, ότι ερωτώντες βουλευτές και ερωτώμενοι υπουργοί παίζουμε ενού παικτής, δεδομένου όντως ότι οι εντολές έρχονται έξωθεν και τηρούνται κατά γράμμα, από ό,τι απεδείχθη με τα 2 μνημόνια Μεσοπρόθεσμο και Δανειακή Σύμβαση. Τηρούνται κατά γράμμα. Κατά συνέπεια, οι απαντήσεις οι οποίες δίδονται είναι απαντήσεις γενικές και αόριστες, χωρίς τίποτα το συγκεκριμένο, χωρίς επιχείρημα που να μας διαβεβαιώσει ότι αυτά τα οποία απαντούν οι υπουργοί πρόκειται οπωσδήποτε να συμβεί, να γίνει. Το βλέπουμε από τη ροή των γεγονότων. Δηλώθη επισήμως ότι θα συμβεί κάτι τέτοιο από τα χείλη της πρώην Προέδρου της Βουλής, της κυρίας Μπενάκη, το Μάρτιο του 5, ενώπιον του τότε νοεκλεγέντος Προέδρου της Δημοκρατίας, του κύριου Παπούλια, ότι τα δικαιώματά μας τα ανθρώπινα
θα τεθούν στη διάθεση αρχών και εξουσιών πέραν των γνωστών, κατά την επιλέξη διατύπωση. Μήπως λοιπόν αυτό συμβαίνει τώρα? Γιατί βλέπουμε ότι πράγματι συμβαίνει. Η εθνική μας κυριαρχία θα περιοριστεί καθ' ολοκληρία να έχει εκχωρηθεί και θα ακροτηριαστεί και εδαφικά η πατρίδα μας. Γι' αυτό λέγω, και όλα αυτά θα γίνουν, είπε η κυρία Μπενάκη, επίσημη δήλωση, όχι πιθανολογούσα, όχι κινδυνολογούσα, όχι λέγουσα απλώς ότι είναι δυνατό να συμβούν, ως βέβαια γεγονότα, και τα βλέπουμε ότι συμβαίνουν. Δηλαδή, όλα αυτά θα γίνουν χάρη της ειρήνης, της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Δεν έχουμε κοινωνική ειρήνη, αναμένεται κοινωνική έκρηξη. Δεν έχουμε ευημερία, έχουμε αθλιότητα, εξαθλίωση και αφέμαξη του λαού. Δεν έχουμε ασφάλεια, έχουμε ανασφάλεια και φόβο παντού. Ολοκληρώστε παρακαλώ τη φράση. Και ολοκληρώνω ότι με αυτά τα οποία είχα την τιμή να εκθέσω ενώπιόν σας, τα εξέθεσα ως επιχείρημα βάσιμο για το ότι ερωτώντες και ερωτώμενοι παίζομαι ενού παικτής, και να δηλώσω ότι η Χρυσή Αυγή, χωρίς να υπολογίσει κανένα κόστος, καμία απολύτως στοιχεία, θα σταθεί εμπόδιο σε κάθε προσπάθεια αφελινισμού και απεθνοποίησης που επιχειρείται τώρα με την εντολή των ξένων αυτών των αρχών και εξουσιών των πέραν των γνωστών. Τους ήξερε, κυρία Μπενάκη, γιατί δεν τόλμησε ποτέ να το πει. Ο Υφυπουργός, παρακαλώ, ολοκληρώστε. Τελειώσατε. Μήπως είναι αυτοί οι κύριοι του συναφιού του κύριου Τζορτζ Σόρος? Κύριε Βουλευτά, τέλειωσε ο χρόνος. Ευχαριστώ. Ο κύριος Καράμπλας έχει το λόγο για 3 λεπτά. Θα ήθελα να διαβεβαιώσω, κύριε Πρόεδρε, εσάς και τους κύριους βουλευτές και τον κύριο βουλευτή, ότι εμείς στο πλαίσιο της αναδιοργάνωσης του στρατού, με στόχο την πλέον επιχειρησιακή διάταξη των μονάδων μας και την εξασφάλιση μιας καλύτερης και οικονομικότερης συγκρότησης, αρχίσαμε και ήδη είμαστε στις διαδικασίες αυτές στην απελευθέρωση στρατοπέδων. Εργασία που θα περατωθεί στους προσεχείς μήνες. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό υπάρχουν εκκαινούμενα στρατόπεδα και εμείς ως Υπουργείο Άμυνας είμαστε αρρωγοί στην προσπάθεια του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη στην υλοποίηση της πολιτικής του εις ό,τι αφορά τους λαθρομετανάστες. Στο συγκεκριμένο ζήτημα διαβεβαιώνω τον κύριο Βουλευτή ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας δεν έχει στα σχέδιά του, όπως σας προανέφερα, να παραδώσει την 76 μονάδα επιστρατεύσεως για το σκοπό της ερωτήσεώς σας, δηλαδή για την στέγαση λαθρομετανάστων. Επίσης, να σας διαβεβαιώσω ότι με τα μέχρι τώρα στοιχεία, τα οποία είναι εγκυρότατα, δεν προβλέπεται κάπου αλλού στην Αχαΐα να απελευθερώσουμε αντίστοιχο χώρο. Ευχαριστώ. Και εμείς. Θα ήθελα να διευκρινίσω προς το σώμα ότι, μάλλον να θυμίσω, ότι ο χρόνος είναι 2 λεπτά για την ανάπτυξη ερώτηση και 3 λεπτά για τη δευτερολογία για τους βουλευτές και 3 λεπτά για τους υπουργούς. Το Προεδρείο δείχνει ανοχή ανάλογα και με την πορεία του προγράμματος, αλλά επειδή έχουμε ακόμα 3 ή 4 ερωτήσεις, παρακαλώ να είμαστε κοντά σε αυτούς τους χρόνους που ήδη ανέφερα.